Εκτές που ήμουνα στο ίντερνετ και χάζευα, κάποια στιγμή έπεσε το μάτι μου επάνω σε αυτό το βίντεο του Chris SMR να βρίζει και να κτυπιέται στα κταπόδι. Αμάν, λέω, τον άνθρωπο τον εβάλανε σε δίαιτα λόγω της μεγάλης εβδομάδας. Μετά άρχισε και έλεγε κάτι καντήλια για τους Αλβανούς και ότι θα σε θάψω. Κατάλαβα μετά ότι μίλησε για τον κόμενο της Χολίδου. Από ό,τι λοιπόν ψιλοπήρε το μάτι μου, πρέπει να τις έφαγε από κάποιο παιδί από την κοριό. Είμαστε υπέρ σε αυτό? Φυσικά και όχι, επειδή είμαστε στο ίντερνετ. Αλλά το θέμα είναι το εξής. Τη βία φέρνει βία. Τη καντήλια φέρνει εξαδέρφια έξω από τη σπίτι σου. Καλό θα είναι λοιπόν να μην είμαστε βίαιοι άνθρωποι, ρε. Αγάπη μόνο, ρε.